και πρόνοια σχετικά με την φημολογούμενη κατάργηση υποκαταστημάτων του ΙΚΑ στην Ημαθία. Κύριε συνάδελφε, έχει το λόγο για 2 λεπτά στην αρχή. Ευχαριστώ πολύ, κυρία Πρόεδρε. Χαίρομαι γιατί αυτό το πρωινό στη Βουλή βλέπω ότι η Βόρεια Ελλάδα έχει την τιμητική της, Καβάλα, Σέρες, Θεσσαλονίκη, Δράμα, Ημαθία. Κύριε Υπουργέ, να σας καλωσορίσω κι εγώ στην καρδιά του Ημαθιώτικου Κάμπου, στην Ημαθία. Μια περιοχή, ξέρετε, εξαιρετικά ισόρροπη, εξαιρετικά περήφανη, εξαιρετικά φιλόμοχθη. Έχουμε όλη την ποικιλία της ανάπτυξης, είτε στο βουνό που λέγατε πριν από λίγο για το Φαλακρό, εμείς έχουμε το Σέλι, είτε σε έναν υπέροχο κάμπο, ο οποίος είναι η ατμομηχανή, μία από τις ατμομηχανές που θα πάνε μπροστά την ελληνική παραγωγικότητα, ειδικά στο κομμάτι της πρωτογενούς παραγωγής. Η Ημαθία λοιπόν έχει τόσο όμορφη ισορροπία. Έχει 3 αστικά κέντρα, ένα κεντρικό Τιβέρια και 2 περίπου εισάξια, την Άουσα και την Αλεξάνδρεια. Έχουμε έναν κάμπο στην καρδιά του οποίου είναι αυτό το μικρό αστικό κέντρο που λέγεται Αλεξάνδρεια. Εκεί λοιπόν οι άνθρωποι αυτοί είναι κατά βάση αγρότες, κατά βάση άνθρωποι οι οποίοι, ξέρετε, δεν έρχονται να ζητήσουν κάτι, δεν νιώθουν εγκατελειμμένοι. Εγκατελειμμένοι εμείς θα ζήσουμε εκεί, θα πολεμήσουμε εκεί, τρόικες, οτιδήποτε. Θέλουμε μόνο μια αξιοπρεπή συμπεριφορά. Υπάρχουν λοιπόν σε αυτό το νομό 3 οίκα. Ένα στη Βέρεια, ένα στην Αλεξάνδρεια, ένα στην Άουση. Η τάξη μεγέθους σε πολιτικούς όρους, να καταλάβετε, είναι 100.000 περίπου ψηφοφόροι. Καταλαβαίνετε πόσοι περίπου είναι οι κάτοικοι της περιοχής. Νομίζω ότι δεν μπορεί καν να συζητάμε ότι έστω και ένα από τα 2 οίκα, είτε της Αλεξάνδρειας είτε της Νάουσας, θα χωρέσει σε καπιανού το κεφάλι ότι θα μπορούσε να το καταργήσει. Επειδή οι φήμες έχουν ενταθεί, επειδή πράγματι η αγωνία επεκτείνεται δοθέντως ότι δεν υπάρχουν άλλοι τρόποι. Σκεφτείτε ότι το κέντρο υγείας Αλεξανδρίας δεν έχει καν ασθενοφόρα. Το ΙΚΑ λοιπόν της Αλεξάνδρειας, για το οποίο έρχομαι σήμερα να σας υποβάλω την παρούσα ερώτηση, έχει να κάνει και με όλο το νόμο, δεν είναι μόνο αυτής της πόλεως. Είναι ότι πρέπει να εξασφαλιστεί η εξυπηρέτηση των ανθρώπων αυτών οι οποίοι περιμένουν από εσάς την ρητή διαβεβαίωση και δεν θα δευτερολογήσω καν αν έχουμε τη ρηματική σας διασφάλιση ότι το ΙΚΑ της Αλεξάνδρειας θα παραμείνει για όλο αυτόν τον κόσμο που περιμένει να ακούσει από εσάς πώς θα εξελιχθεί αυτή η υπόθεση. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ, κύριε συνάδελφε. Θα απαντήσει ο υφυπουργός, ο κύριος Νικόλας Παναγιωτόπουλος. Αναπόφευκτα, κύριε συνάδελφε, σέβομαι τους προβληματισμούς σας. Εκφράζει η τοπική κοινωνία. Η τοπική κοινωνία ανησυχεί. Στους καιρούς που ζούμε, κάθε κλείσιμο τοπικού υποκαταστήματος κάποιας δημόσιας υπηρεσίας εκλαμβάνεται ως ευθεία επίθεση, ας πούμε, κατά των δομών αυτής της τοπικής κοινωνίας. Εκτιμώ ότι δεν είναι ακριβώς έτσι, αλλά εν πάση περιπτώσει συμφωνώ υπέρ της κατά περίπτωση εξέτασης κάθε ζητήματος με βάση τις ειδικές συνθήκες που επικρατούν στην τοπική κοινωνία. Γίνεται από τους κεντρικούς σχεδιαστικούς μηχανισμούς. Να μην νομίζουμε ότι οι κεντρικοί σχεδιαστικοί μηχανισμοί είναι μια απρόσωπη έτσι, γραφειοκρατική οντότητα που κάνει μόνο ασκήσεις επί χαρτού. Λαμβάνονται πολλά στοιχεία υπόψη και οι τελικές αποφάσεις, όπως βλέπετε, εξελίσσονται με μεγάλη βραδύτητα, επειδή ακριβώς όλοι αυτοί οι προβληματισμοί μπαίνουν στο ζύγι μέχρι να καταλήξουμε σε οριστική απόφαση. Εγώ αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να κάνω καμία διαβεβαίωση, διότι τα μόνα στοιχεία που έχω στη διάθεσή μου για να σας απαντήσω είναι τα στοιχεία που μου έχει δώσει η υπηρεσία, δηλαδή το ΙΚΑ, τόσο γενικά όσο και ειδικά για τον νομό Ημαθίας. Στο πρόβλημα δηλαδή, επομένως τώρα. Τώρα, στον νομό Ημαθίας. Σύμφωνα με τα προβλεπόμενα από τις διατάξεις του οργανισμού του Ιδρύματος, σήμερα έχουμε 3 λοιπόν τοπικά υποκαταστήματα, όπως σωστά είπατε, του ΙΚΑ ΕΤΑΜ στο νομό Αλεξάνδρειας, Βέρειας και Νάουσας. Βέβαια, κάνουμε λόγο για νομό όταν έχει καταργηθεί αυτή η διοικητική μονάδα. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, έχουμε συνηθίσει να λειτουργούμε σε αυτή τη λογική. Ας πάμε λοιπόν όπως έχουμε συνηθίσει. Ο αριθμός αυτός δεν είναι αντίστοιχος με την παρουσία του ΙΚΑ ΕΤΑΜ σε άλλους πληθυσμιακά ισοδύναμους νομούς της χώρας. Βέβαια και η λειτουργία αυτών των μονάδων εξετάστηκε στο πλαίσιο συνολικής αναδιοργάνωσης των υπηρεσιών του ΙΚΑ ΕΤΑΜ, λαμβάνοντας υπόψη τα εξής κριτήρια. Πρώτον, τις οδηγίες του Υπουργείου Διοικητικής Μεταρρύθμισης. Αυτές επιβάλλουν τη μείωση των μονάδων κατά 30% και σχετική μείωση προσωπικού. Τα ασφαλιστικά μεγέθη, σημαντικό, τα πληθυσμιακά στοιχεία, το κόστος λειτουργίας του καταστήματος, τη στέγασή του σε ιδιόκτητο ή μισθωμένο κτίριο, το ύψος του μισθώματος, την ύπαρξη άλλων μονάδων στο νομό, μορφολογία εδάφους για την πρόσβαση μέσω συγκοινωνιών και βέβαια φυσικά τις συγκοινωνιακές συνδέσεις σε συνδυασμό με το προηγούμενο. Η δείξη λοιπόν του Ιδρύματος, συνεκτιμώντας και λαμβάνοντας υπόψη τα ανωτέρω,
έκρινε αναγκαίο να παραμείνουν τα υποκαταστήματα Βέρειας και Νάουσας και να συσταθεί γραφείο στην Αλεξάνδρεια, γραφείο απλό, για τους εξής λόγους. Πρώτον, η Βέρεια είναι πρωτεύουσα του νομού Ημαθίας. Πάλι πηγαίνουμε σε αυτήν την λογική διαιρέσεως διοικητικής σε νομούς που δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή, από όσο όλοι γνωρίζουμε. Τι να κάνουμε όμως. Επομένως, η επιλογή για την παρουσία του ΙΚΑΤΑΜ ήταν ανάμεσα στις πόλεις Αλεξάνδρεια και Νάουσα. Είναι κάποιο δίλημα, το καταλαβαίνω. Καταλαβαίνω και το επιχείρημα τρεις πόλεις, τρία τοπικά υποκαταστήματα. Όμως, προφανώς, άλλες είναι οι παράμετροι απόφασης από το ΙΚΑ. Χιλιομετρικές αποστάσεις. Από τη Βέρεια η Αλεξάνδρεια απέχει 31 χιλιόμετρα, ενώ η Νάουσα 20. Και οι δύο πόλεις συνδέονται με τη Βέρεια καθημερινά με συχνά ρομποδόγια μέσω κτέλη Μαθίας. Το υποκατάστημα Νάουσας, τρίτον, στεγάζεται σε ιδιόκτητο κτίριο σε αντίθεση με το υποκατάστημα Αλεξανδρίας που στεγάζεται σε μισθωμένο. Εδώ δεν ξέρω, ίσως έρχονται οι δημοτικές αρχές, έχει συμβεί κι αλλού και προτείνουν κάποιες λύσεις. Δίνουν, προσφέρουν δικές τους δομές προκειμένου εκεί να υπάρχει στέγαση υποκαταστήματος και να αποφευχθούν και τα σχετικά έξοδα. Δεν ξέρω αν έχει γίνει κάτι τέτοιο, μπορείτε να το δείτε με τους τοπικούς δήμους, με το τοπικό δήμο μάλλον. Το υποκατάστημα λοιπόν Αλεξάνδρειας κρίθηκε ότι με την επιλογή αυτή εξυπηρετείται μεγαλύτερος αριθμός συναρσωμένων με τις υπηρεσίες του ΙΚΑ στον νομό και παράλληλα εξοικονομείται η δαπάνη του μισθώματος αυτού του υποκαταστήματος. Επίσης, τα ασφαλιστικά μεγέθη του υποκαταστήματος Νάουσας είναι μεγαλύτερα από αυτά της Αλεξάνδρειας. Τα ασφαλιστικά μεγέθη, όπως καταλαβαίνετε, αποτελούν τα κυρίως στοιχεία συναλλαγών υποκαταστημάτων του νομού και αυτά λήφθηκαν υπόψη για να εκτιμηθεί η δυναμική που προκύπτει από το μέσο όρο των ετήσιων συναλλαγών σε συγκεκριμένες εργασίες. Θα θεωρούσα λογικό να δεχθούμε ότι σε έναν αγροτικό κυρίως νομό έχουμε περισσότερους ασφαλισμένους στο ΟΓΑ και λιγότερους στο ΙΚΑ. Δεν ξέρω τα σχετικά στοιχεία. Οφείλω να τα δω με τη δίκηση του ΙΚΑ προτού πάμε σε οριστικές αποφάσεις. Συμβαίνει αυτό και με άλλες περιοχές της χώρας. Αλλά σε κάθε περίπτωση, αυτή φαίνεται η απόφαση που προκύπτει από το Διοικητικό Συμβούλιο του ΙΚΑΤΑΜ, λαμβάνοντας υπόψη όλα τα παραπάνω και τη σχετική εισήγηση της υπηρεσίας, η οποία γνωμοδότησε υπέρ της αναστολής λειτουργίας του τοπικού υποκαταστήματος ΙΚΑ Αλεξάνδρειας και τη μεταφορά της ασφαλιστικής περιοχής στο τοπικό υποκατάστημα ΙΚΑ ΕΤΑΜ Βέρειας. Θα μου επιτρέψετε να το παρακολουθήσω από κοντά με τη δείξη του ΙΚΑ για να μου παρέχει και περισσότερες πληροφορίες και να επανέλθουμε ίσως σε επίπεδο, να το πω πιο ανεπίσημο, για να δούμε τι μπορεί να γίνει δεδομένων των ανωτέρων. Σας ευχαριστώ. Κύριε συνάδελφε, ναι. Έχετε 3 λεπτά. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Υπουργέ, ομολογώ ότι ήταν απογοητευτική η απάντησή σας. Δεν ξέρω με ποια συλλογιστική, με μνημόνια ή χωρίς μνημόνια, θα φτάσουμε στο 2013 να διακινδυνεύουμε την ηρεμία μεταξύ των πολιτών και χωρίς κανέναν λόγο να ρισκάρουμε ακόμα και τον πολιτικό αλληλοσπαραγμό δύο πόλεων, οι οποίες χωρίς καμία αντιδικία θα αρχίσουν η μία τώρα έναντι της άλλης ποια είχε το περισσότερο, την καλύτερη πρόσβαση στα κέντρα διοικήσεως για να φτάσει να εξασφαλίσει τι το αυτονόητο, την εξυπηρέτηση στην υγεία και στην ασφαλιστική κάλυψη. Ο πρώτος λόγος λοιπόν που θέλω να αναφέρω εδώ στην απάντησή μου είναι ότι πρέπει αυτό το πράγμα να το αποφύγουμε. Δεν ήρθα εδώ υπέρ της Αλεξανδρίας ή κατά της Ναούσης. Πρέπει να το εννοήσουμε αυτό, ότι ο κόσμος πρέπει να εξυπηρετηθεί. Λάβετε υπόψη, εν πάση περιπτώσει, ότι όταν μιλάμε για Αλεξάνδρεια, μιλάμε ότι είναι εκείνος ο φορέας του ΙΚΑ που θα εξυπηρετήσει το αστικό κέντρο που λέγεται Αιγίνιο, αλλά βρίσκεται στην Πιερία και το οποίο έχει κλείσει το ΙΚΑ. Το αστικό κέντρο που λέγεται Χαλκιδόνα, το οποίο βρίσκεται στη Θεσσαλονίκη, αλλά εξυπηρετείται από το ΙΚΑ Αλεξανδρίας. Είναι δηλαδή όλα αυτά τα πράγματα, ούτε για νομαρχίες, ούτε για αντιπεριφέρειες μπορούμε να μιλάμε, όταν μιλάμε για πληθυσμούς οι οποίοι ψάχνουν την εξυπηρέτησή τους. Νομίζω ότι θα πρέπει να ξαναδείτε όλο το σχεδιασμό από την αρχή. Δεν θα κάνω άλλη συνηγορία υπέρ του ΙΚΑ Αλεξανδρίας, αν δεν συνεννοηθούμε όλοι μαζί ότι αυτό το πράγμα δεν μπορεί να συμβαίνει σε κατοίκους οι οποίοι δεν χρωστάνε σε τίποτα, δεν δημιούργησαν την κρίση, δεν έφεραν αυτά τα μεγέθη χρέους είτε στην πατρίδα είτε στον τόπο τους, για να έρχονται σήμερα και να καταδικάζονται να μην έχουν ούτε ασφαλιστική φροντίδα ούτε υγειονομική κάλυψη. Νομίζω ότι το κομμάτι για το οποίο μιλήσατε ως προς το ιδιόκτητο ακίνητο, έχουν ήδη γίνει προτάσεις και από τον Εμπορικό Σύλλογο Αλεξανδρίας
και από τον Δήμο Αλεξανδρίας ότι μπορούν να εξασφαλιστούν ήδη η διοίκηση του ΙΚΑ Αλεξανδρίας έχει πετύχει τη μείωση, νομίζω, περισσότερο από 50%. Γεγονός το οποίο συνηγορείστε ότι προσπαθούν οι άνθρωποι και τους το αναγνωρίζει η τοπική κοινωνία. Επίσης, τα ασφαλιστικά μεγέθη για τα οποία συζητάτε, οι εξυπηρετούμενοι δηλαδή από το Γραφείο Αλεξανδρίας, είναι αρκετοί και ποτέ δεν θα πω ότι είναι περισσότεροι από την Άουσα, αλλά λέω ότι είναι αρκετοί για να επιμεληθείτε και να το δείτε με ιδιαίτερη σοβαρότητα πώς είναι οι άνθρωποι εκεί και τι μπορούν να λάβουν από το κατάστημα ΙΚΑ, ό,τι λάβαναν αυτά τα χρόνια. Δεν έχουν τίποτα καμιά άλλη απέτηση. Δεν θέλουν να δημιουργήσουμε εκεί κάτι καινούριο. Θέλουν να διατηρήσουν αυτό που έχουν. Ποτέ δεν θα πω ότι είναι περισσότεροι. Αν και έχω αυτή την εντύπωση, ωστόσο δεν έχει νόημα. Δεν έχει νόημα κι εγώ ο ίδιος και όλοι μας να βάζουμε αντιμέτωπους κατοίκους πόλεων οι οποίοι δεν έχουν να χωρίσουν τίποτα. Θα σας παρακαλέσω πάρα πολύ. Πριν πάρετε οριστικές αποφάσεις, καλέστε σε μια σύσκεψη στο γραφείο σας τους φορείς, είτε της Αλεξάνδρειας, είτε της Νάουσας, είτε όλους τους συμμαθείς, να έρθουμε να συζητήσουμε και να διαφυλάξουμε αυτή την ελάχιστη περιουσία μας. Σας παρακαλώ πολύ να προστατέψουμε από τη θέση που βρισκόμαστε ο καθένας τα κεκτημένα, όχι τα εργασιακά, όχι για αυτά για τα οποία άκουγα προηγουμένως να μιλάνε για το μετρό. Έχουμε να πούμε πολλά. Τώρα όμως το αντικείμενο, το θέμα μας είναι άλλο. Και εδώ σας παρακαλώ, εστιάστε. Ας μην τολμήσει καμία διοίκηση του ΙΚΑ να εισηγείται προτού ακούσει τους φορείς. Δεν θέλω ούτε να ανάψω φωτιές, ούτε να πετάω σπίρτα σε κανέναν αχυρώνα. Θέλω ήρεμα, όρημα, συνετά, σε εποχές που χρειαζόμαστε ο ένας να βοηθάει τον άλλον, να φροντίσουμε να διατηρήσουμε αυτά που έχουμε και αυτά που χρειαζόμαστε. Και το χρειαζόμαστε το ΙΚΑ Αλεξάνδρειας, όπως χρειαζόμαστε και το ΙΚΑ Νάουσας. Θα σας παρακαλέσω πάρα πολύ να το ξαναδείτε και θα επανέλθω και προσωπικά, κύριε Υπουργέ. Ευχαριστώ, κύριε Υπουργέ. Ευχαριστώ για την ανοχή σας. Δεν θέλω, ευχαριστώ, κύριε. Να το παίζω μάντης κάλχας εδώ μέσα, αλλά δεν νομίζω όσες συσκέψεις και αν συγκαλέσουμε να βρεθεί ένας δήμος, μία δομή στη χώρα που να πει εγώ θέλω να κλείσει το τοπικό μου κατάστημα ΑΒΓ. Πραγματικά δεν νομίζω να προκύψει αυτό, δεν μπορώ να το λέω με κάθε ασφάλεια, αλλά κάτι μου λέει ότι κανείς δεν θα το πει. Ακόμα και αν υπάρχει ένας κάτοικος σε μία απομονωμένη περιοχή, με ένα ακραίο και φυσικά φανταστικό παράδειγμα, δεν νομίζω να βρεθεί κανείς να πει κλείστε μου αυτό το κατάστημα, κλείστε μου εκείνο, διότι δεν υπάρχει λόγος λειτουργίας του. Πραγματικά. Επομένως, να μην μπούμε σε μια αστήρα, ας πούμε, αναπαραγωγή έτσι, συσκέψεων όταν έχουμε αποφασίσει κεντρικά και εν προκειμένου το ΙΚΑ ένα μοντέλο αναδιοργάνωσης, το οποίο όμως πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί ως προς την εφαρμογή του, έτσι ώστε ποια είναι η λογική να μην δημιουργήσει περισσότερα προβλήματα από αυτά που καλείται να επιλύσει. Εδώ και αναπαράγοντας από την τεκμηριωμένη απάντηση της υπηρεσίας, σας λέω ότι η οργανωτική αναβάθμιση του ΙΚΑ ΕΤΑΜ θα κινηθεί σε δύο βασικούς στρατηγικούς άξονες. Πρώτον, συνένωση λειτουργικών μονάδων για μείωση κόστους και επίτευξη οικονομιών κλίμακας σε όλα τα επίπεδα. Και δεύτερον, καλύτερη κατανομή του υπηρετούντος ανθρώπινου δυναμικού και οργάνωσή του με βάση τα μεγέθη κάθε μονάδας με στόχο την αποτελεσματικότερη λειτουργία τους. Αυτές είναι οι βασικές αρχές. Ποια ήταν, αν θέλετε, ποιος ήταν ο κύριος λόγος που καλούμεθα τώρα, καλείται μάλλον το ΙΚΑ να αλλάξει το μοντέλο οργανωτικής λειτουργίας. Ότι με την εφαρμογή του νόμου 3918 του 2010 ήρθε ως αποτέλεσμα η απόσκηση του κλάδου υγείας του ΙΚΑ ΕΤΑΜ και ενσωμάτωση αυτού στον ΕΟΠΗ. Με την αλλαγή αυτή το ΙΚΑ ΕΤΑΜ καθίσταται πλέον μόνο φορέας ασφάλισης και απονομής συντάξεων και επιδομάτων και περιορίζεται σημαντικά η ανάγκη επισκεψιμότητας των πολιτών σε αυτό. Δεδομένου ότι οι συχνές επισκέψεις των ασφαλισμένων στις μονάδες του ΙΚΑ ΕΤΑΜ αφορούσαν κατά κύριο λόγο τη χορήγηση παροχών ασθενείας σε είδος που μετατρέπονταν σε χρήμα, αντικείμενο που τώρα, όπως ξέρετε, υπάγεται στο ΝΕΟΠΗ, όχι στο ΙΚΑ. Επίσης, έχουμε ένα άλλο στοιχείο το οποίο είναι νομίζω σημαντικό. Πλήρης εξάπλωση του ολοκληρωμένου πληροφοριακού συστήματος του ΙΚΑ, το λεγόμενο OPS ΙΚΑ, και υλοποίηση δράσεων που βελτιώνουν την εξυπηρέτηση των συναρασσόμενων και μειώνουν δραστικά την ανάγκη επισκεψιμότητας των πολιτών της μονάδας του Ιδρύματος. Παραθέτω, αν θέλετε, θα δείτε από την απάντηση της υπηρεσίας αναλυτικά ποιες είναι αυτές τις υπηρεσίες. Θα σας καλούσα να κάνετε μια προσαρμογή στην τοπική πραγματικότητα που την ξέρετε πολύ καλύτερα, θα το καταθέσω στα πρακτικά και από εκεί και πέρα είμαι στη διάθεσή σας για να δούμε τι καλύτερο μπορούμε να κάνουμε προσπαθώντας να τηρήσουμε αυτό το κανόνα λειτουργίας. Δηλαδή, κάπου το ξέρω και πολλές διαμαρτυρίες εκπορεύονται από υπαλλήλους ή τοπικά στελέχη υπηρεσιών που καλούνται το θέλουν και όχι να ξεβολευτούν. Αλλά αυτό δεν μπορεί να είναι το μέσο πίεσης που φτάνει ακόμα και σε εσάς ή σε εμάς, γιατί και εγώ αντιπρόσωπος τοπικής κοινωνίας είμαι. Δεν μπορεί να είναι αυτό το βασικό κίνητρο.
Δεν μπορεί να μου λένε να παραμιλάμε σε αυτή τη χώρα για τις κάτω από το τραπέζι συναλλαγές που γίνονται στην εφορία και όταν στις εφορίες, ανά την επικράτεια, έτσι, και όταν ανακύπτει θέμα συγχώνευση εφοριών, έτσι, με την προϋπόθεση βέβαια ότι έχει σηκωθεί το νέο ηλεκτρονικό σύστημα που διεκπεραιώνεται μέσω πλέον του φορολογούμενου, του λογιστή του και του κεντρικού συστήματος εφορίας, να βγαίνουμε, να ανεβαίνουμε στα κάγκελ όλοι και να διαμαρτυρόμαστε, να λέμε να μην καταργηθεί το ΨΙ ωμέγα υποκατάστημα και από την άλλη μεριά να ερχόμαστε να στυλιτεύουμε το σύστημα που μας οδηγεί ενδεχομένως να κάνουμε κάποια συναλλαγή με κάποιον έφορο. Το ένα με το άλλο δεν συμβαδίζουν. Δεν έχει βέβαια αυτό καμία σχέση με το αίτημα που προβάλλεται για την διατήρηση ενός υποκαταστήματος ΣΥΚΑ, αλλά όπως καταλαβαίνετε, πολύ φοβούμαι ότι η λογική είναι λίγο πολύ ίδια. Να κάνουμε λύσεις και τομές και να κάνουμε παρεμβάσεις εκεί που θα μπορέσουμε να λύσουμε προβλήματα. Ή, εν πάση περιπτώσει, εκεί που από την παρέμβασή μας δεν θα δημιουργηθούν χειρότερα προβλήματα από αυτά που καλούμεθα να επιλύσουμε. Αλλά όλα αυτά στη βάση ενός συγκεκριμένου συστήματος, συγκεκριμένων αρχών, συγκεκριμένων κριτηρίων, ήρθε η ώρα, καλός ή κακός, να συμμαζευτούμε έτσι ώστε να μπορέσουμε όλοι να λειτουργήσουμε καλύτερα, όχι έτσι ώστε να μπορούμε να λειτουργούμε ή να βρεθούμε να λειτουργούμε χειρότερα. Δεχτείτε αυτό το σκεπτικό, είμαι σίγουρος και εσείς είστε σύμφωνος με αυτό. Εγώ είμαι διαθέσιμος να δω τα επιχειρήματα δικά σας, τα επιχειρήματα που μεταφέρετε εσείς της τοπικής κοινωνίας και να δούμε και με τη δίκηση του ΙΚΑ, η οποία τελικώς αποφασίζει, τι καλύτερο μπορούμε να κάνουμε. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, κύριε Υπουργέ. Η με αριθμό 859 της 22 Δεπρώτου 2013 επίκαιρη ερώτηση της βουλευτού